hey, hey, hey. Ναι, ναι. Αχα. Έλα, θα βάλεις ομπρέλα. Θα πάρεις το πάκι. Θα είναι ωραία, ζεστά σκουπάκια, ορίστε. Μπράβο, παιδιά. Μπράβο, κοπέλα. Μπράβο, παιδιά. Ελάτε, παιδιά. Ποιος δεν πήρε σκουπάκι? Μπράβο, παιδιά. Από εδώ. Μπράβο. Τι θες αγαπώ? Βιβιάν, εδώ είμαι. Μην πάψει να τρώω. Γεια σας, καλές γιορτές. Γεια, καλές γιορτές. Χρόνια πολλά. Μπράβο, πρώτο πλάνο, τράβηξε με.
να είναι να χαλάσει τώρα. Εγώ δεν λέει, να σου γίνει Τους βγες. Πού είναι η συμφωνία. Βάφουν πουθενά πούτσκα. Εκεί πήγα πέρα, τι λένε εγώ πέρα. Γεια σου Γιάννη. Θέλω πλάνο. Χρόνια πολλά. Και καλές γιορτές. Please, sir. We can make it. Καλά βίντεο. He sings a love song while we stroll along. No matter we can build a snowman. We'll pretend that he's passing by. He'll say I am married, we'll say no man. But you can do the job when you're in town. Later on, we'll conspire as we dream by the fire. To face unafraid the plans that we've made. What we really do.
You can do the job when you're in town. Later on, you can Εδώ που είναι αλέκα από την έκαση. Πάλι εμένα.
Στη Μαριάννα με τη Βικτόρια. Καλησπέρα σε όλους, καλώς ήρθατε. Ο τεχνόδρομος είναι εδώ, η Δημοτική Αρχή είναι εδώ, η σύλλογη είναι εδώ, ο Εμπορικός Σύλλογος, όλοι οι σύλλογοι. Το μουζάκι γίνεται πανέμορφο. Θα μιλήσω λίγο και όχι σαν Δημοτικός Σύμβουλος ή σαν Πρόεδρος του Εμπορικού Συλλόγου, θα μιλήσω ως Δημότης. Φέτος κάναν κάποιοι λίγα πράγματα, του χρόνου θέλουμε να κάνουν κάποιοι λίγα περισσότερα και το μουζάκι πραγματικά είναι ένας τρομερός προορισμός χριστουγεννιάτικος. Ο Μήλος των Ξωτικών είναι δίπλα, με λίγη προσπάθεια μπορεί και το μουζάκι να τραβήξει κόσμο από παντού. Ευχαριστούμε που είστε εδώ απόψε και με τη βροχή. Να έχουμε όλοι καλή χρονιά, χρόνια πολλά και καλές γιορτές σε όλους. Δήμαρχε. Καλησπέρα και από μένα. Έχει μονοπολίσει το ενδιαφέρον τον μπαζάρ εκεί πέρα του Συλλόγου Γονέων και των παιδιών από το ΕΠΑΛ και ο κόσμος είναι απορροφημένος, αλλά θα πρέπει να πούμε ότι κάνουμε πάρα πολλές προσπάθειες για να κάνουμε το μουζάκι πιο λαμπερό, πιο ζεστό και πιο φιλόξενο. Εγώ θέλω να ευχαριστήσω από τη μεριά μου την κάθε μία και τον καθέναν από εσάς που στηρίζετε αυτές τις εκδηλώσεις, και αυτές οι εκδηλώσεις δεν θα γινόταν φέτος εάν δεν είχαμε πρώτα απ' όλα τη διοίκηση του Δήμου Μουζακίου, που πρέπει οπωσδήποτε να ευχαριστήσω τους συνεργάτες μου εκεί, την Αντιδήμαρχο Πολιτισμού και υπεύθυνη για αυτές τις εκδηλώσεις τη Μαρία την Καραμπέκου, τους αντιδημάρχους, την Λίνα την Αγγελάκη, τον Κώστα τον Σκρέτα, τον Χρήστο του Κουτρουμάνο, την Πρόεδρο του Δημοτικού Συμβουλίου, τη Φανή τη Δασκάλου, τον Γιάννη τον Κουτσουγιάννη και τον Γιώργο τον Παπακώστα, όπως επίσης θα πρέπει να ευχαριστήσω τον Εμπορικό Σύλλογο Μουζακίου, που φέτος
αποφασίσαμε από κοινού να συνδιοργανώσουμε τον τεχνόδρομο και όπως βλέπετε υπάρχει ένα πάρα πολύ καλό αποτέλεσμα. Την ΑΜ και Ήταμος που είναι και αυτή δίπλα μας και συνδιοργανώνει, και φυσικά την περιφέρεια Θεσσαλίας. Σήμερα εδώ θα έπρεπε να είναι και ο Γιώργος Ανδρέου, μια εξέχουσα προσωπικότητα του ελληνικού μουσικού τραγουδιού αλλά και του ελληνικού πολιτισμού, που έχει συμβάλει τα μέγιστα στον πολιτισμό. Δεν τον είδα τον Γιώργο, ήμασταν στο Ελληνόπουλο και μου είπε ότι θα έρθει. Να ευχαριστήσω τους εκπροσώπους του Υπουργού, τον Αμβρόσιο, και τους εκπροσώπους της Ασημίνας Σκόντρα, τον Άκη και την Ευαγγελία, που και αυτοί θα είναι εδώ σήμερα, αλλά κυρίως, ξαναλέω, να ευχαριστήσω την κάθε μία και τον καθέναν από εσάς. Τα παιδιά της Φιλαρμονικής, αεκίνητα, ασταμάτητα, ακούραστα, είναι πάντα δίπλα μας. Σας ευχαριστούμε, παιδιά. Και μια εξαιρετική μπάντα που είναι εδώ, θα την ακούσετε μετά. Η βροχή μπορεί λίγο να μας τα χαλάει, αλλά δεν μας πτωεί. Πάμε λοιπόν κάθε χρόνο και καλύτερα. Για μας δεν ισχύει το κάθε πέρσι και καλύτερα. Όπως βλέπετε, αντικειμενικά υπάρχει το καλύτερο δυνατό αποτέλεσμα. Κάθε φέτος και κάθε χρόνο και καλύτερα. Όλοι μαζί ενωμένοι για ένα μουζάκι και ένα δήμο μουζακίου πολύ καλύτερο από ό,τι τον έχουμε παραλάβει. Πάμε όλοι μαζί να μετρήσουμε αντίστροφα, κυρίως τα παιδιά, για να ανάψουμε το δέντρο μας και να ξεκινήσουν τις χριστουγεννιάτικες εκδηλώσεις στο μουζάκι. Πάμε λοιπόν. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Χρόνια πολλά. Καλά Χριστούγεννα σε όλους και ευτυχισμένος ο νέος χρόνος. Με υγεία σε όλους σας. Με υγεία πολλά.